Ξεκινήσαμε. Εντάξει, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Καλύτερα από ό,τι περίμενα. Είναι σούπερ όμορφα. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν. Είμαστε στα 1080 υψόμετρο με ένα long trail. Από τα πρώτα στην Ευρώπη που φτιάχτηκε με καθαρισμό μονοπατιών και συγκεκριμένη διαδρομή με σήμανση, με οδηγό, ό,τι θέλετε, μπορείτε να βρείτε και πληροφορίες. Θα σας έχω από κάτω και για το Mental Trail. Και το Lambda 3, το τροπακτορείο που επέλεξα, δεν είναι sponsored. Απλά έτσι μου κίνησε το ενδιαφέρον το aesthetic και τα μικρά group που έχουν. Θα δούμε τώρα τι θα δούμε. Τώρα ξεκινάμε. Η μέρα λένε ότι σήμερα είναι φανταστική. Σε αντίθεση με τη χτεσινή που έβρεχε πάρα πολύ, άρα ένα σημείο του μονοπατιού δεν θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Βέβαια, εγώ τώρα αυτά τα λέω μόνο σαν νούμερα και ονόματα. Δεν ξέρω τι θα αντιμετωπίσω μπροστά μου. Πάμε ρε παιδιά, ελάτε να δούμε τι θα γίνει. Πάμε. Και τώρα μπαίνει soundtrack. Αρχίζουν τα δύσκολα τώρα. Που έδαφος χάνουμε τώρα. Για πες μου, τι κάνουμε. Demonetize το βίντεο. Γενικά τώρα νόμιζα ότι πάω σε μονοπάτι και τώρα μονοπάτι είναι, αλλά μονοπάτι πράσινο με τις πετρούλες του, τα χορταράκια του. Να το. Λοιπόν, πίσω μονή προδρόμου, δεν μπήκαμε μέσα, έχει 7-8 μοναχούς οι οποίοι μία η ώρα κλείνουν, προσεύχονται, δεν έχουν πολύ επαφή με τον έξω κόσμο, βέβαια πολύ φιλόξενοι, τουαλέτες, νεράκι να κάτσετε, πάρα πολύ όμορφο το μέρος και η συγκεκριμένη μονή έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση, δηλαδή ήταν ένα πάρα πολύ κομβικό σημείο γιατί εδώ και κοντά υπήρχαν τα μονοπάτια για τους μπαρουτόμιλους που προμήθευαν μπαρούτι και κάποιους νερόμιλους και τα βυρσοδεψία που ήταν οι ζωγόνες πηγές της Επανάστασης. Πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ γραφικό, είναι στο βράχο οριακά πάνω, το βλέπετε πως είναι, αρχωμένο πάνω στο βράχο. Γενικά οι μοναχοί είναι πάρα πολύ αυτάρκες, έχουν τα κυπάκια τους και νομίζω ότι γενικά είναι πάρα πολύ όμορφο μέρος, ένας αυτόνομος οργανισμός μέσα στο βουνό και εντυπωσιακό σαν θέαμα και κομμάτι της παράδοσής μας. Ωραίο είναι. Λοιπόν, να ξέρετε, τα σημάδια που σου... Λοιπόν, επειδή εγώ κουράστηκα από την ανάβαση, το καταλάβανε. Και είναι η ώρα για σνακ. Βέβαια το σπαρτιάτικο, το χωριάτικο, το ωραίο, το brunch. Αυτό είναι κάποια υγρή μπάρα Natural Boost Honey Gel, το οποίο έχει βασιλικό πολτό. Θα δούμε, θα γίνω τούμπανη, θα αρχίσω να τρέχω μετά. Γραβιερούλα, χωριάτικο ψωμί. Τόσο όσο λέω εγώ, αλλά το χωριάτικο που θα σε γεμίσει, θα σε χορτάσει. Γενικά, so far I am very amused. Περνάω πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, στην πεζοπορία η διατροφή μας πρέπει να είναι ελαφριά, όχι όπως εχθές το βράδυ. Και πρέπει να έχουμε συνδυασμό υδατάνθρακα, πρωτεΐνης και αλατιού. Δηλαδή, ένα συνδυασμός, ο υδατάνθρακας θα μας δώσει γρήγορα ενέργεια και τον θέλουμε τώρα. Η πρωτεΐνη θα κρατήσει τη διάρκεια και θα μας δίνει λίγο την ενέργεια. Και το αλάτι που έχει γραβιέρα, το αλμυρό,
να μας κρατάει την πίεση σε ένα καλό σημείο. Κάνει. Το τσίπουρο πάει για μετά. Να μας δώσει τη διάθεση. Και το αμύγδαλο είναι επίσης υδατάνθρακας με πολύ βιταμίνη και κάλιο που τα χρειαζόμαστε. Γενικά. Εμένα αυτή η ζωή με αρέσει. Εμένα ήταν άνοδο. Τη Μαρίνα αρέσει πολύ η γραβιέρα της Αργαδίας. Και τώρα τη γραβιέρα θα της βάλουμε και μέλι ή αυτό με το natural boost, honey gel. Θα αρχίσω να τρέχω. Βασιλικό πολτό. Θα αρχίσουμε να τρέχουμε στο βουνό μετά, δεν θα μας πιάνει κανείς. Natural boost λέει. Άντε γεια. Εγώ πάλι ήρθα πεζοπορία και πάλι τρώω. Πάλι. Εντάξει, νομίζω ότι εδώ όλα τα inspirational quotes για να περάσεις τα ωριά σου, να βγεις από το comfort zone και ότι ό,τι ζητάς βρίσκεται πέρα από αυτό, νομίζω ότι έχει γραφτεί για αυτό το μέρος. Είναι πραγματικά φανταστικό. Δείτε εδώ τα νερά. Εντάξει, δείτε τα νερά. Νομίζω ότι σε κάτι τέτοια μέρη σίγουρα ο ανθρώπινος νους έβαλε να ζουνε οι νεράιδες, τα ξωτικά, οτιδήποτε μαγικό συνδεδεμένο με τη φύση, τα ποτάμια, τα δάση, την πέτρα. Εντάξει, είμαι σε ένα γεφυράκι, δεν ξέρω, μπορεί να έχω υπερβολική, αλλά έχω πάθει πλάκα, είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι μια ομορφιά που δεν την έχω ζήσει. Τη βλέπω πρώτη φορά, μπορεί να φαίνομαι υπερβολική, πραγματικά όμως είναι, εντάξει, είναι τέλεια, δείτε. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι της διαδρομής είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, μέσα στη φύση, βλέπουμε κάποια κτίσματα, ένα πάρα πολύ μικρό πορτάκι, λαξεμένο στο βράχο. Γενικά δεν το πιάνει το μάτι σου καθόλου. Και να, βλέπετε κι άλλα, να εδώ πέρα, κτίσματα μέχρι εκεί πέρα, αυτή η αψίδα, αλλά πραγματικά πάνω στην πλαγιά, να, εκεί πέρα είναι η μονή που ήμασταν πριν και εδώ πέρα. Αυτό εδώ λοιπόν το γκρεμισμένα, τα ερείπια, ήταν το κρυφό σχολείο στην εποχή της Επανάστασης, το αυθεντικό, μισό λεπτό γιατί τώρα πέφτω, όπου αποδεικνύει του τι έκανε ο άνθρωπος για τη μόρφωση και την εκπαίδευση και όχι να περηφανευόμαστε ότι παρατάμε το σχολείο, if you know what I mean, και ότι κάποιοι μάτωσαν και πάλεψαν για να είμαστε εμείς και ελεύθεροι και μορφωμένοι. Πραγματικά δεν ξέρω αν είναι όντως η ομορφιά ενός γκρεμίσματος ή το βάρος της ιστορίας που κουβαλάει αυτό το ερείπιο. Πόσοι πέθαναν, πόσοι φυγαδεύτηκαν εδώ στην Επανάσταση, παιδιά, οικογένειες. Συγκινούμε γιατί δεν περίμενα ότι αυτό το κομμάτι της ιστορίας θα μπορούσα να το αγγίξω τόσο κοντά και κυρίως δεν πίστευα ότι θα με συγκινούσε κιόλας τόσο πολύ αυτό το κομμάτι της ελληνικής ιστορίας. Νομίζω ότι αυτή η εκδρομή εξελίσσεται σε κάτι πιο εσωτερικό παρά εξωτερικό.
Πραγματικά αξίζει να έρθετε. Εγώ θα σας αφήσω και τα link από κάτω του Χρήστου και του Λάμδα 3 να το δείτε. Έχω πάθει πλάκα. Μπορείτε να δείτε ακόμα εδώ, στο κτίσμα, τις τρύπες, σαν πολεμίστρες, όχι σαν πολεμίστρες, που είχαν τα ντουφέκια για να αποκρούουν τον εχθρό. Πραγματικά είναι ένα μικρούλι κάστρο με την εκκλησία του, την ιστορία του, ξεχασμένο μέσα στο βουνό. Και ελπίζω αυτές οι εκδρομές, να επενδύσετε σε κάτι τέτοιο. Και το λέω εγώ που είμαι ο πρώτος άνθρωπος που δεν το είχα προτιμήσει τόσα χρόνια και δεν ήξερα τι έχανα. Πάμε να περάσουμε το ποτάμι από μια γέφυρα από αυτές που βλέπουμε στις ταινίες. Εντάξει, όχι τόσο φοβιστική, αλλά μου πάνε να την προσέξω γιατί λέει μια τάβλα έχει φύγει και εγώ φαντάζομαι στο μυαλό μου κάτι πτώσεις κινηματογραφικές. Έχω και μια ακροϊψοφοβία και χέζομαι, οπότε πάμε. Αν πέσω μπορεί να γίνω πολύ celebrity. Να, καλά είναι. Α, τη βλέπω μπροστά μου την τάβλα. Πέρασαμε! Εντάξει, είναι πάρα πολύ όμορφο να δείτε. Η οποία έπεσε. Επίσης, αυτό εδώ όλο ήταν το πλυντήριο, η νεροτριβή της Μονής Προδρόμου. Η Μονή Προδρόμου ήταν αυτή που ήμουνα πρώτα πάνω και κατεβάζανε όλα τους τα ρούχα για μπουγάδα εδώ κάτω στην ορμή του ποταμού. Μάλλον όταν έκανα καψόνι για τους νέους αυτό, για τους ψάρακες μοναχούς, γιατί είναι πάρα πολύ ώρα, πάρα πολύ κούραση, πάρα πολύ όμορφα επίσης, αλλά μάγκες. Όπως κάθε εκδρομή που σέβεται τον εαυτό της, ολοκληρώνεται επιτυχώς μόνο αν φάμε πάρα πολύ καλά σε μια ταβέρνα παραδοσιακή με τα τσιμπούσια και τα φαγοπότια και το χαμό. Οπότε ήρθαμε στο χωριό ελληνικό για να ολοκληρώσουμε επιτυχώς αυτή την αποστολή. Πείτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε, αν σας άρεσε που ήμουν έξω από τα δεδομένα μου, τι άλλο προτείνετε να δω και αν θέλετε να συνεχίσω τέτοια βίντεο και στην Ελλάδα. Ξέρετε, like, εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλάκια!